Ένα θέμα του Δημήτρη Λιάτσου, Αντίν, έτσι. Μια πρωτοποριακή μέθοδο καθαρισμού νερού, που αν πραγματικά είναι έτσι τα πράγματα, όπως μας λέει στο ρεπορτάζ του Δημήτρης Λιάτσος, τότε θα δούμε πραγματικά θαύματα να γίνονται στο μέλλον. Ας δούμε το ρεπορτάζ που μας έστειλε από τη Μόσχα. Εκατοντάδες εκατομμύρια άνθρωποι στον κόσμο στερούνται της δυνατότητας χρήσης καθαρού νερού. Οι αναλυτές εκτιμούν πως αν δεν αλλάξει η κατάσταση, οι μελλοντικοί πόλεμοι θα έχουν ως αιτία το νερό. Η γη διαθέτει τεράστιους θύλακες νερού, πλην όμως αυτό θέλει καθάρισμα. Στο παγκοσμίως γνωστό Ρωσικό Ινστιτούτο Μηχανικής και Φυσικής, το ΜΙΦΗ, ομάδα επιστημόνων με επικεφαλή τον καθηγητή Βλαντίμιρ Αφανάσιεφ προτείνει μια πρωτοπόρα επιστημονική εφεύρεση καθαρισμού, που η πρακτική της εφαρμογή θα αλλάξει δραστικά τα σημερινά δεδομένα. Схема модуля установки очистки и обессоливания морской воды промышленной производительностью 50 метров кубических в час или 1200 метров кубических в сутки. Она одновременно показывает принцип работы установки по гидроволновой технологии. Με την κάμερα της ΕΡΤ δίνουμε αποκλειστικά μια διεξοδική εικόνα του επιτεύγματος αυτού. Ο Βλαντίμιρ Αφανάσιεφ έχει δημιουργήσει ένα μοναδικό σύστημα καθαρισμού βρώμικων νερών, των ποταμών, των λιμνών κλπ, βιομηχανικών αγροτικών αποβλήτων, αλλά και αφαλάτωσης των θαλάσσιων υδάτων. Το επίτευγμα παρουσιάστηκε την Άνοιξη στον πρόεδρο Δημήτρη Μετβέντεφ, που επισκέφθηκε το Ινστιτούτο ΜΙΦΗ. В процессе очистки у нас еще имеет место процессы деструкции, когда сложные органические соединения, вредные, в частности, отравляющие вещества, они могут разбиваться на простые безвредные составляющие, что очень важно при обезвреживании отравляющих веществ, в том числе отходов животноводства и прочего. Все это можно при очистке использовать. Οι Ρώσοι, σε συνεργασία με τους Έλληνες, τη δανέζικη εταιρεία Grundfos, είναι έτοιμοι να προμηθεύσουν το σύστημα καθαρισμού, που μπορεί να λειτουργεί σε σταθερή βάση ή και σε πλοία ανοιχτά της θάλασσας και να λύνει τις ανάγκες του πληθυσμού σε καθαρό νερό. Воду опреснять можно в море практически, сбрасывая отходы в середине моря, что не повлияет на экологию прибрежной зоны. И не будет вот этих производств достаточно грязных, где, во-первых, нужно иметь энергетическое обеспечение свое, это теплоэлектростанции какие-то, и потому что электричество, оно еще тоже должно быть на острове, где нет рек и нет ничего. Это значит, надо только получать за счет теплоэлектростанции или электроэнергию. В данном случае это делается на судне. Πριν από 2 μήνες, ελληνική αντιπροσωπεία έφερε από τη χώρα μας δείγμα 30 λίτρων νερού από τον Ασοπό, που θεωρείται από τους πιο μολυσμένους ποταμούς της χώρας μας. Βλέποντας τα αποτελέσματα, έτριβαν τα μάτια τους. Например, испытывали очистку сточных вод производства оливкового масла, где получили очень хороший результат. Проверили очистку сточных вод молочных производств, например, сыворотки, где тоже получили чистую воду и продукты, которые пригодны для дальнейшего использования. Река Асопос в Греции, да? Да, вот река Асопос в Греции, вот воды мы ее успешно очистили. У работников, которые проводили эту очистку, действительно состояние было неприятное, потому что запах, головные боли. Вот. Но, тем не менее, мы работу довели до победного конца и получили очень серьезный положительный результат. Έχουμε αυτή τη στιγμή μπροστά μας αυτό το γκάδο που έχει νερό από τα πιο βρώμικα νερά που υπάρχουν εδώ στη Μόσχα. Εδώ ακριβώς έγινε και το πείραμα με το νερό που είχε έρθει από την Ελλάδα, από τον ποταμό Ασοπό. Αυτό είναι το νερό το βρώμικο. Μόλις περάσει τη διαδικασία μέσα από το μηχάνημα, βγαίνει εδώ, το παίρνουμε με μία άλλη γυάλα του εργαστηρίου και βλέπουμε τη διαφορά. Είναι νερό το οποίο υπό κάποιες συνθήκες θα μπορούσε ακόμα να το πιει κάποιος.
Ο καθηγητής Αφανάσιευ με τον πρόεδρο της εταιρείας Ρουσάκβεα, Σεργέη Κουλικόφ, που έχει συστηθεί στα πλαίσια του Ινστιτούτου, επισκέφτονται την Ελλάδα για πολυήμερη επίδειξη του συστήματος σε πολλές περιοχές, σε νομαρχίες, νησιά, βιομηχανικές μονάδες. Τώρα, αυτό που είδαμε, καλό φάνηκε, αν είναι όντως έτσι τα πράγματα. Αν μπορεί να εφαρμοστεί και σε ευρεία κλίμακα, προφανώς θα είναι καλό. Ναι. Εμείς, κυρίες και κύριοι, θα τα πούμε την ερχόμενη εβδομάδα, την ερχόμενη Τρίτη. Κάθε Τρίτη πια έτσι, κάθε Τρίτη ανταποκριτές, στις 10 το βράδυ θα είναι μαζί σας. Να έχετε ένα καλό βράδυ και ευχαριστούμε αυτούς που προτίμησαν εμάς αντί για το ποδόσφαιρο. Καλή σας νύχτα.